Γεια σου παιδιά, σήμερα θα κάνουμε κάτι απίστευτο. Σήμερα θα παίξουμε, πώς λέγεται, Geometry Dash Live. Λοιπόν, δεν έχω το κανονικό όπως βλέπετε, έχω το light. Και τώρα είναι ένα ρομπότ που πρέπει να παίξουμε χωρίς να έχει μερικά εμπόδια. Βασικά εγώ λέω, επειδή είναι πρώτη φορά να πάω στο πιο εύκολο. Λοιπόν παιδιά, εδώ είναι το πανεύκολο. Ακούστε, θα πάω εδώ, θα βάλω πόρταλ. Αλλά δεν δουλεύει τόσο καλά. Ναι. Έλα ρε. Ναι, όχι. Βγάζει πάρα πολύ φασαρία. Το έκανα. Με πανεξπλώσει. Όχι. Τρία τζάμ έκανα. Παιδιά, διαφήμιση. Παιδιά, τι θα κάνω. Πρέπει θα το ανεβάσω αυτό το βίντεο. Θα το ανεβάσω στο gaming κανάλι. Έγραψα Minecraft κανάλι. Όχι.
Εντάξει, 2 φορές. Παιδιά, έφτασα. Πόσο έφτασα? Θυμάμαι. Τι έπαθα. Πατατάτ. Δεν ξέρω. Εντάξει. I have just got 102,000 gems all for free. This literally took me like 5 minutes to, and all of you guys just download this game. If you want to. Λοιπόν, πατάμε το όχι. Τώρα τι πάτησα, ρε! Παιδιά, κάθε φορά μου κινείται αυτό και μου σπάει τα νεύρα. Δεν θέλω να το αγοράσω. Ρε φίλε, δεν θέλω να το αγοράσω αυτή τη βλακία. Τι είναι με το σώσκο. Κοιτάξτε, όχι. Μερικές φορές γίνεται καμία βλακία και δεν τα πέσει. Και δεν τα πάσω από την αρχή. Όχι. Παιδιά, θα βάλω και πέρα μόνος μου. Τι. Όχι. Έλα, το νιώθω. Πάλι. Όχι. Όχι. Έλα, ρε φίλε. Έλα ρε. Γιατί δεν μπορώ να το περάσω. Έχω παίξει 92 φορές. Όχι. Όχι. Γιατί δεν μπορώ να το περάσω. Παιδιά, θα χτίσεις 100 φορές. 100 φορές. Πέρασα αυτό, δεν το πιστεύω. Παιδιά. Ναι, νίκησα. Παιδιά, νίκησα. Πάμε. Τραγουδάρα. Επειδή νικήσαμε. Έλα. Έλα ρε. Ακούστε παιδιά. Τώρα θα πάω πάλι στην εγγραφή οθόνης που κερδίσαμε επιτέλους αυτό το πράγμα. Περάσαν 8 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, κάντε like, subscribe. Βασικά έβγαλα και βίντεο, το βλέπετε εκεί. Άμα είστε καινούργιο διπλό και γεια σας! Θα τα πούμε σε ένα επεισόδιο άλλο που θα είναι τέλειο. Bye! Ιουχού!